Ναι. Σε παρακολουθώ. Σε ευχαριστώ. Σαββατοκύριακα νομίζω είσαι, έτσι. Κυριακή, 7 η ώρα. 7 η ώρα. Ναι. Με το μουσικό Best of the Best. Το μαραθώνιο, δε. Τι συνέβη στη δική σου περίπτωση? Συνέβη αυτό που δεν έπρεπε να συμβεί, μάλλον που εύχομαι να μην συμβεί σε κανέναν άλλον. Φεύγοντας από την κοινωνία ζούμε, μου στέλνουν όλοι μηνύματα πια. Ότι είναι τραγική η κατάσταση, τέλος πάντων, που βιώνουμε όλοι. Φεύγοντας από το σταθμό το βράδυ, γύρω στις 11 η ώρα, 11 και 4 εκεί, και πηγαίνοντας προς το αυτοκίνητο, με πλησιάζουν εδώ, τους έβλεπα που ερχόντουσαν προς τα μένα. Αλλά ήταν υπεράνω πάση υποψίας ότι κάτι θα συμβεί. Δύο παιδιά, μέχρι 35 χρονών, δεν ήταν παραπάνω, δύο νεαροί άντρες, προσπερνώντας με. Έλληνες, κατάλαβες. Δεν θα το πιστέψεις, αλλά δεν κατάλαβα τίποτα από το σοκ που έπαθα εκείνη την ώρα, όταν κατάλαβα τον έναν πίσω μου την ώρα που με προσπέρασε και τον άλλον από μπροστά μου να αρχίσει να μου τραβάει κοντά την κοντά στο κανάλι όλο αυτό. Κοντά, αλλά όχι όμως στην περιοχή που θα μπορούσαν οι κάμερες να καταγράψουν. Δυστυχώς, για το κανάλι φυλάσσεται πολύ καλά. Αλλά δυστυχώς είχα παρκάρει λίγο πιο μακριά το αυτοκίνητο και δεν έβρισκα χώρο τριγύρω. Ναι, έτσι και εμείς εδώ που είμαστε ήταν, δεν βρίσκουμε πάντα τριγύρω. Ναι, το λέμε. Είναι σοκαριστικό όμως. Είναι πολύ σοκαριστικό. Πώς έγινε, για πες. Έμεινα, στο υπερθώ ένας από πίσω, ο άλλος από μπροστά τράβαγαν την τσάντα, κράταγα και ένα βαλιτσάκι με διάφορα καλλιτικά που χρειάζονται, και χρειαζόμαστε ναι. Εμείς. Ένιωσα ότι ήθελα εκείνη την ώρα απλά να δώσω ό,τι έχω και να φύγουν. Ήταν τρομερό αυτό, δηλαδή φοβήθηκα ότι θα μου συμβεί κάτι χειρότερο. Χωρίς να μιλάνε, μόνο να τραβάνε, μου κοιτά, να με τραβάνε πολύ για να αποσπάσουν την τσάντα από το χέρι. Δεν θέλω να το ζήσω αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, σε όλη την Αθήνα πια, δεν νιώθουμε ασφαλείς. Θυμάσαι πόση ώρα κράτησε όλο αυτό? Για το σοκ φαντάζομαι είναι μεγάλο εκείνη τη στιγμή. Έτσι. Πάρα πολύ μεγάλο. Να ήταν γύρω στα 5 λεπτά. 5 λεπτά. 5 λεπτά θα τραβούσαν. Γιατί προσπαθούσα στην αρχή να κρατήσω τη. Δεν είχες δει το περιστατικό τη τώρα και εσύ να κρατήσει την τσάντα σου? Δεν το είχα δει, όχι. Που στο νεκροταφείο εκεί πέρα η κοπέλα, γιατί αντιστάθηκε. Δεν το είχα δει. Κάποια στιγμή μου φύγανε, δηλαδή τα πάντα. Δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα. Θέλεις να κρατήσεις αυτά που είχες? Να κρατήσω κάτι, δηλαδή. Ασυναίσθητα το κάνεις αυτό. Δεν το καταλαβαίνεις εκείνη την ώρα και κάποια στιγμή λέω αφήσου, δηλαδή κλείσα τα μάτια, πάρτε τα όλα και φύγετε. Μόνο να μην. Δεν σου μίλησε κανένα. Να μην πάθω κάτι. Όχι, και μετά τρέξανε. Πήγα στην αστυνομία. Πώς το κατάλαβες? Το είχαν πολύ κοντά σε μένα. Το μαχαίρι. Ναι, αλλά. Να το δεις δηλαδή, αλλά δεν το. Για να μας απειλήσουμε περισσότερο. Ναι, χωρίς τίποτα άλλο. Ευτυχώς. Σου τα πήραν τα πράγματα? Τα πάντα όλα. Τα χαρτιά μου, την τσάντα μου, το βαλτσάκι με τα καλλιτικά μου, το κινητό που κρατούσα, που ήταν μέσα στην τσάντα κι αυτό. Τα πάντα, τα πάντα. Αναθεώρησες κομμάτια της ζωής σου μετά από αυτό? Είδες να περνάει η ζωή σου ολόκληρη από μπροστά σου? Λες τώρα με το μαχαίρι εδώ και με αυτούς τους δύο μέσα στο σκοτάδι. Τελειώσαμε. Για χαρά. Το αναθεώρησα, ναι. Mm. Και από εκεί και μετά έπαθα τόσο μεγάλο σοκ που σκεφτόμουν δύο πράγματα. Ή ότι δεν θέλω να ξαναβγω από το σπίτι μου, ή ότι δεν θέλω να ξαναφύγω από το κανάλι μέσα. Να μένω εκεί που είμαι ασφαλής. Να νιώθεις ασφαλής. Ναι. Πώς ξαναπήγες στο κανάλι? Με κάποιο φίλο μου την παρέα, τη συνοδεία, πήγαμε μαζί και αισθάνθηκα καλά μέσα και αισθάνομαι πολύ καλά, αισθάνομαι σπίτι μου. Και λέω τώρα εδώ, μέχρι ό,τι ώρα με πάρει. Αν όμως βγεις, δεν φοβάσαι να μην αντικρίσεις τις ίδιες εικόνες, τα ίδια πρόσωπα? Εννοείται. Καταγράφεται αυτό. Τώρα, φαντάζομαι περπατάει και κοιτάει πάντα πίσω της, κοιτάει γύρω της και είναι διαφορετικά τα πράγματα. Περπατάς σκυμμένα έτσι, να φτάσεις γρήγορα εκεί που θέλεις να φτάσεις για να μην συμβεί κάτι άλλο. Είναι προτιμότερο να έχεις τον έλεγχο. Ευρυγόνια άποψη για το τι γίνεται γύρω σου παρά να είσαι σκυμμένη κάτω. Αλλά έκανες καμιά κίνηση, έκανες κάποια μήνυση κατά γνώση? Πήγα στην αστυνομία κατευθείαν με δύο φίλες μου μαζί. Πήγαμε στην αστυνομία, στο αστυνομικό τμήμα Καλλιθέας. Έμαθες αν έχει ξαναγίνει παρόμοιο περιστατικό στην Καλλιθέα και στην περιοχή? Δεν μου είπαν εμένα, φίλοι μου όμως αργότερα μου είπαν ότι έχει συμβεί και προς την πλατεία Κύπρου διάφορα περιστατικά τέτοια έχουν συμβεί. Άρα δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Γι' αυτό το είπα, ναι, γι' αυτό ρώτησα. Πάντως, παιδιά, συγγνώμη που σας το λέω, δηλαδή νιώθω
απροστάτευτος πολίτης. Βέβαια, εννοείται. Δηλαδή, πηγαίνω στο χώρο της εργασίας μου να δουλέψω, να μπω μέσα, να κάνω τη δουλειά μου. Με παίρνει η ώρα, γιατί όλοι αργούμε, φεύγουμε αργά. Εντάξει, το παιδί σου μαζί, που εσύ τη μικρή την έχεις και πολλές ώρες μαζί. Έτσι, μπράβο. Και νιώθεις τον κίνδυνο. Δηλαδή, ότι αύριο μεθαύριο απειλείται η ζωή σου από τον περαστικό. Δηλαδή, τον περαστικό με την ευρεία έννοια. Δηλαδή, όποιος είναι στον δρόμο. Κακοποιό. Γιατί πριν, περαστικό. Δεν τον λέω κακοποιό εγώ, θα σου πω γιατί. Γιατί ο περαστικός, στα δικά μου μάτια εκείνη την ώρα φαίνεται περαστικός. Δεν φαίνεται κακοποιός. Γι' αυτό τον αναφέρω έτσι. Δηλαδή, οι κοπέλες που βιάζονται από τον δράκο που δείξαμε πριν. Έφυγε ο Καραϊβάς τον νέο δράκο από το βιαστή της περιοχής των Αμπελοκήπων. Δεν γνωρίζουν ότι αυτός που τους ακολουθεί πίσω, ο λίγο κουτσός, ο λίγο έχει αυτό περίεργος, το βήμα, ναι. Ο λίγο περίεργος, πάει να τη το πέψει. Ότι μπορεί να είναι ένας επίδοξος βιαστής. Προχωράει μπροστά και από πίσω βλέπεις ξαφνικά ότι όταν βλέπει ότι δεν υπάρχει στην κοντινή απόσταση κάποιος άλλος, αρχίζει και τρέχει για να την προλάβει. Ευτυχώς που υπήρξε κάμερα στο περιστατικό αυτό και μπορέσανε και εικόνα να εικόνα τους δράστες είχες. Ήταν, φορούσαν μάσκες, Δεν φορούσαν καμία μάσκα. Α, κανονικά τα πρόσωπά τους. Γυμνά πρόσωπα. Άνετη, δηλαδή. Ναι, με ρώτησαν και στην αστυνομία αυτό, αλλά ήμουν και είμαι ακόμα τόσο σοκαρισμένη που μόνο έχει πέσει ένα μαύρο. Μόνο την έχει, ηλικία προσδιορίζει. Γιατί ήταν δηλαδή. Νεαροί, δεν ήταν γέροι. Ναι, δεν θα μπορούσα. Εγώ ξέρεις τι θέλω ήταν μέσα δυνατή. Από την καρδιά μου. Ήταν δυνατή. Να πιστεύω σε μια κοινωνία αλληλεγγύης που θα έρθει. Δηλαδή, ότι αυτό τώρα που το περνάμε είναι πρόσκαιρο και θα αρχίσουμε να βλέπουμε πιο θετικά τον συνάνθρωπο. Και το λέω αυτό, έτσι θέλω να πιστεύω. Έτσι θέλω να πιστεύουμε όλοι μα. Αλλά... Ξέρω, αλλά από τα πράγματα μόνο είναι αυτό που πλέον